Εσείς παίζετε βιολί ή έχετε και κάποιο άλλο μουσικό όργανο που... Κοιτάξτε, εγώ παίζω βιολί, η Λουκία Εγκαρδιακού είναι στο ακορντεόν, η Κλειό Δερτελή είναι στο πιάνο, αφήγηση είναι η Άννα Μελετιάδου και τα χορευτικά τα έχει αναλάβει ο Κώστας ο Χασιαπέτης με την ομάδα του. Πάρα πολύ ωραία. Τι πιστεύετε ότι θα πάρει ο θεατής φεύγοντας από την αίθουσα? Καλή ερώτηση αυτή. Κοιτάξτε να δείτε τώρα, εγώ πιστεύω ότι σίγουρα θα προσπαθήσουμε να τον ταξιδέψουμε. Εύχομαι να πάρει ένα συναίσθημα πληρότητας, μια συγκίνηση ας πούμε που θα προσπαθήσουμε να αγγίξουμε τις ψυχές τους, να νιώσει έστω και λίγο πώς είναι το βάλς και το ταγκό, ότι δεν είναι δύο χωρί αλλά δύο τρόποι να αγαπάς. Αχ, πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο αυτό που είπα. Και πολύ σωστό. Εσείς έχετε, βλέπω εδώ, μια μεγάλη πορεία, είστε περίπου 35 χρόνια στη μουσική. Ας πούμε 30. Σας μεγαλώσαμε. Πώς βλέπετε, τώρα εντάξει, αν είστε 30 χρόνια, έχετε κάνει μια μεγάλη πορεία. Πώς βλέπετε την εξέλιξη της μουσικής ενός βιολιστή πριν 30 χρόνια και πώς τώρα? Καλά, ναι. Μπορώ να πω ότι ο ρόλος του βιολιστή έχει εξελιχθεί εντυπωσιακά. Τον παραδοσιακό ρόλο του εκτελεστή σε ορχήστρες ή κλασικά σύνολα, ο βιολιστής σήμερα καλείται να είναι πολυδιάστατος, να ερμηνεύει, να αυτοσχεδιάζει, να συνεργάζεται με άλλες τέχνες, να πειραματίζεται με νέα ηχοχρώματα και τεχνολογίες. Δηλαδή η σκηνή δεν περιορίζεται πλέον σε ένα αυστηρά κλασικό πλαίσιο, είναι ένας ζωντανός χώρος έκφρασης που το βιολί συναντά τη σύγχρονη μουσική, το χορό, το θέατρο, ακόμα και τα πολυμέσα. Άρα από ό,τι καταλαβαίνω έχει δυσκολέψει το έργο σας. Ήταν πιο εύκολο παλιά. Ας πούμε έχει γίνει πιο ενδιαφέρον. Είστε λίγο πολυεργαλείο τώρα. Πρέπει να έχετε τα μάτια σας 14 και να κοιτάτε δεξιά-αριστερά. Σίγουρα και αυτό είναι και... να διευθύνει κάποιος μία ορχήστρα και να είστε εσείς το πρώτο βιολί. Πρέπει να είστε κολλημένος απάνω του, να βλέπετε ακριβώς τι κινήσεις κάνει. Μπορεί να ξεφύγει κάποιος από αυτό. Αυτή είναι και η δουλειά του μαέστρου κιόλας που αναλαμβάνει αυτό το έργο, το πολυσύνθετο ταυτόχρονα. Πάντα είχα την απορία, γιατί βλέπω ορχήστρες που είναι 30 άτομα, 40 άτομα, 50 άτομα και όλοι κοιτάνε έναν άνθρωπο στα μάτια. Σίγουρα, και αυτός είναι ο ρόλος του μαέστρου. Άμα λείπει ο μαέστρος, αναλαμβάνει το πρώτο βιολί συνήθως σε αυτές τις περιπτώσεις. Πόσο δύσκολο να συγχρονίσετε όλα αυτά τα όργανα μαζί, να παίξουν το τελικό αποτέλεσμα που θέλετε να παίξουν? Χρειάζονται πολλές πρόβες, χρειάζεται πείρα. Είναι κάτι που έρχεται σιγά σιγά. Αυτό δεν είναι κάτι που τη μια στιγμή στην άλλη, ας πούμε. Σωστά. Ποιες στιγμές στην καριέρα σας θεωρείτε καθοριστικές από όλη αυτή την πορεία? Σίγουρα τις συνεργασίες που γεννήθηκαν, που γέννησαν κάτι αληθινό, κάτι που άφησε αποτύπωμά του τόσο σε μένα όσο και στους θεατές. Δηλαδή χαρακτηριστικά θέλω να αναφερθώ στις συνεργασίες με καταξιωμένους συνθέτες όπως ο Χρήστος Αντωνίου στην Ελλάδα, ο Γιώργο Γουίτμαν στο Λονδίνο, μαέστρους όπως ο Μαρκ Στίβενσον, Πάτρικ Μπέλεϊ και άλλοι, ο Τζέιμς Βότσον, και φυσικά διεθνούς φήμης βιολονίστες όπως η κυρία Νίνα Πατρικίδου, η Λίδια Μόρτκοβιτς, ο Πίτερ Σέπαρτ, Έρβετ, οι οποίοι αποτέλεσαν και συνεχίζουν να αποτελούν για μένα αναπόσπαστο κομμάτι έμπνευσης, γνώσεων και δημιουργικής αναζήτησης που μου δίνει πνοή σε κάθε καλλιτεχνικό μου επιχείρημα, κατά ψέματα. Ναι, βέβαια. Πω, τι ωραίο. Έχετε συνεργαστεί με τόσο επώνυμους και τόσο καλούς καλλιτέχνες. Είναι καθαρά πηγή έμπνευσης αυτό και συγκινιών, ας πούμε, και είναι κάτι που το κουβαλάω μαζί μου.
Τώρα εσείς θα κάνετε ένα πάντρεμα αυτής της μουσικής μαζί με χορό. Πόσο εύκολο είναι να συντονιστεί αυτό? Πάλι θα ξαναπώ στις πρόβες. Πρόβες, πολύ σημαντικό αυτό. Ναι, ακριβώς. Και ο επαγγελματισμός των χορευτών και η πείρα παίζει μεγάλο. Έχετε ξανακάνει κάτι τέτοιο αντίστοιχο? Ναι, έχουμε ξανακάνει και αυτό οφείλεται και στον συνεργάτη μου, τον Κωνσταντίνο Χασιαπέτη, που δεν είναι η πρώτη φορά που συνεργάστηκα μαζί του. Έχετε ξανασυνεργαστεί, πολύ ωραία. Ναι, είχα την τύχη, ναι. Είχαμε και άλλες φορές. Ήταν μια εξαιρετική δημιουργική εμπειρία μαζί του. Το καλό με τον Κώστα είναι ότι έχει την ικανότητα να συνδυάζει την τεχνική ακρίβεια με το συναίσθημα, δίνοντας χώρο στους χορευτές του να εκφραστούν ουσιαστικά. Και δόξα τω Θεώ, οι πρόβες μαζί του μετατράπηκαν σε ένα ταξίδι έμπνευσης και αλληλοσεβασμού. Μια πραγματική συνομιλία ανάμεσα στη μουσική και την κίνηση που προσφέρει ο Κώστας. Και πιστεύω ότι το Θεός θα πάει πολύ καλά. Εγώ είμαι σίγουρη ότι θα πάει πάρα πολύ καλά. Είναι ακούσματα που αρέσουν στον κόσμο και αυτό το συνδυασμό δεν τον βρίσκουμε εύκολα. Ναι. Δεν το κάνουν πολύ. Δηλαδή μπορεί να δεις θεάματα πολλά, αλλά ένα τέτοιο συνδυασμό με ταγκό και βάλς δεν το βρίσκεις εύκολα να πάει να δεις μια παράσταση που θα έχει διάρκεια, φαντάζομαι, 1,5 ώρα. Περίπου. Μια χαρά. Ωραία, λέω να κάνουμε ένα διαφημιστικό διάλειμμα, να ακούσουμε άλλο ένα κομμάτι από αυτά τα ωραία που θα ακούσουμε εκείνο το βράδυ στις 8 Νοεμβρίου στο Νέο Παρνασσού στην πλατεία Καρίτσι και να έρθουμε μετά πάλι κοντά να σας έχουμε, να μας πείτε και τα υπόλοιπα για εκείνη τη βραδιά. Βεβαίως.